Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Εδώ, από το χριστοκεντρικό κανάλι Πνευματικής Αναζήτησης με ψυχή και γεωπνεύμα, εγώ, ο Τάσος Ζαχαριάδης, θα σας παρουσιάσω ένα αφήγημα στιχουργικό για ακόμα μια φορά, με παλαιό τίτλο «Σε κάθε άλλη περίπτωση» ή καινούριο τίτλο, έτσι όπως μου αρέσει περισσότερο σήμερα, με τα μυαλά του σήμερα, από τον πόθο του για άλλο ουρανό. Είναι από την ποιητική συλλογή Μαύρες Τρύπες. Γι' αυτό και εγώ σήμερα με τα μαύρα. Επιμένω στην τέχνη λογοτεχνία, είτε συγγραφική, είτε ποίηση, είτε στιχουργική, τέχνη είναι η μουσική, τέχνη το τραγούδι, τέχνη είναι ζωγραφική, το θέατρο, κινηματογράφος, και τελικά οτιδήποτε είναι δημιούργημα ανθρώπου με όραση προς τα πάνω και όχι για να εξυπηρετήσει ανάγκες επιβίωσης, όπως είναι παράδειγμα η επιστήμη, που κυρίως εξυπηρετεί τη βιωτική μας εξέλιξη, ενώ η τέχνη, μέσα από την τέχνη δημιουργείς από εσωτερική ανάγκη. Μπορείς να ζήσεις και χωρίς αυτήν. Ούτε θα πεινάσεις, ούτε θα διψάσεις σωματικά. Ξεκινάει αυτή η ανάγκη από μια πείνα και δίψα ουράνια, για να φτάσεις, εγώ θα πω, στο δημιουργό σου. Είναι η ενέργεια της δημιουργίας που σε κάνει να ομοιάζεις πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο με τον πατέρα. Με τον πατέρα δημιουργό. Διότι δημιουργείς μέσα από το πνεύμα για το πνεύμα. Η τέχνη λοιπόν είναι ιερή και έχει, ας το πούμε, ένα πλεονέκτημα, ότι μπορεί να σε σμπρώξει να κάνεις άλματα προς τα επάνω, έστω και αν ο εσωτερικός σου εαυτός δεν έφτασε σε αυτή την ορίμανση. Μέσα όμως από την έμπνευση μπορεί να ξεπεράσεις αυτή την ανοριμότητά σου, να πας ψηλά και να κατεβάσεις εμπνεύσεις και να τα καταγράψεις σε χαρτί, σε μουσική, σε οτιδήποτε που έρχονται από πάνω. Είναι ιερή η τέχνη και θα έλεγα ότι οι καλλιτέχνες δημιουργοί είναι κατά κάποιο τρόπο ιερουργοί και τελετουργοί, και κάπως έτσι πρέπει να λειτουργούν την τέχνη τους. Έτσι λοιπόν η τέχνη είναι ένα όχημα που μπορεί να σε φτάσει στο Θεό. Δυστυχώς όμως είναι και ένα όχημα που μπορεί να σε πάει και στην κόλαση. Είναι ένα όχημα που προκαλεί πολύ εύκολα την καινοδοξία μας, την περηφάνεια μας και κυρίως την έπαρσή μας, που αυτή είναι που κολλάζει. Γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι από τους δημιουργούς, ή μάλλον όλοι, απειλούνται και οι περισσότεροι πέφτουν σε αυτή την παγίδα να περηφανευτούν. Και όχι μόνο να περηφανευτούμε για κάτι το δικό τους, έστω να περηφανευτούν για κάτι που δεν είναι δικό τους. Γιατί η έμπνευση δεν είναι δική τους. Άλλος υπαγόρευε όταν γράφεις κάτι πολύ μεγάλο, είτε με λόγια, είτε με μουσική, είτε το ζωγραφίζεις. Γι' αυτό λοιπόν δεν μας αναλογεί καμία υπερηφάνεια και κανένα μπράβο για τα δημιουργήματά μας. Εμείς είμαστε οι ενδιάμεσοι ιερουργοί, τελετουργοί αυτής της διαδικασίας από την έμπνευση του Θεού, ή μάλλον από την έμπνευση του ανθρώπου, ώστε να προκαλέσει τα μηνύματα του Αγίου Πνεύματος. Υπάρχει και ένας άλλος τρόπος όμως που σε κολλάζει η τέχνη, αν δεν προσέξεις, και αυτό είναι ακόμα πιο σύνηθες. Ενώ λοιπόν δίνεται σε κάποιους δημιουργούς αυτό το ταλέντο, το τάλαντο, το να μπορούν να κατεβάζουν μηνύματα από τον ουρανό, αυτοί το χρησιμοποιούν για ίδια ωφέλη, δόξας και χρημάτων.
και σταματούν να δημιουργούν καλλιτεχνήματα στο βωμό του πνεύματος και για να απαυθεί ο Θεός και να ανέβουν οι άνθρωποι πνευματικά, και δημιουργούν με αυτό το τάλαντο δημιουργήματα τα οποία τρέφουν τις χαμηλότερες δονήσεις των ανθρώπων και τους διασκεδάζουν και όχι τους ψυχαγωγούν. Αυτό είναι ένα είδος, θα το πω εγώ, μαύρης μαγείας, που το εκτελούν οι καλλιτέχνες χωρίς να γνωρίζουν πόσο κακό είναι. Υποβιβάζουν προκειμένου της δόξας και των χαμηλών δονήσεων των ανθρώπων, υποβιβάζουν το ταλέντο που τους έδωσε ο Θεός για να ικανοποιήσουν τις χαμηλότερες ψυχικές ανάγκες των ανθρώπων για ίδια ωφέλη, είτε δόξας είτε χρηματισμού. Λατρεύω την τέχνη, στην ιερή της όμως έκφανση, στην ανιδιοτελή της. Τώρα λοιπόν θα σας αφήσω και ένα μικρό δείγμα, ένα μικρό στιχουργικό αφήγημα με τη νέα του ονομασία «Από τον πόθο του για άλλο ουρανό». Θα χαρώ πάρα πολύ να συμμετέχετε κι εσείς με σχόλια. Θα χαρώ πάρα πολύ να χαίρεστε κι εσείς όταν σας προσφέρουν καλλιτεχνήματα και να μην τα βαριέστε. Δυστυχώς εκεί φτάσαμε. Η αληθινή τέχνη άρχισε να εξορίζεται πλέον. Έχει σχεδόν εξοριστεί. Οι άνθρωποι γίνανε χαμηλών δονήσεων και πολλές φορές πιστεύουν ότι κυνηγάνε το ιερό. Θα σας πω και κάτι. Άνθρωπος ο οποίος δεν έχει ευαισθησία στην τέχνη, στην ανώτερη τέχνη, δεν έχει πολλές ελπίδες να ακουμπήσει το Θεό. Γι' αυτό θα επιμένω στην τέχνη. Κάθε τόσο θα βάζω κάτι. Είτε δικό μου είτε από άλλον. Πώς έκανα με τα αφηγήματα, τα υπέροχα, τα πνευματικά του Νίκου Πασσαλή. Λοιπόν, καλή σας ακρόαση. Σε κάθε άλλη περίπτωση. Κάποιους δεν θα μπορέσουν να λυγίσουν τα πράγματα. Ένα στακάτο blues είναι για πάντα χαραγμένο, γιατί σε κάποιους τύπους δεν ταιριάζουν τα κλάματα, οι άρρωστες μικρές φοβίες, οι θηλυκές, οι ανασφάλειες, οι άμυνες και οι ασάφειες, μα ούτε οι παράλογες ομαδικές πορείες. Αν κάτι μόνο τρέμουν και φοβούνται, είναι μην άλλα πούν και άλλα πράξουν, μην κάνουν πως δεν είδαν και λουφάξουν, μην πάψουν να επικοινωνούν με το ωραίο, μην έρθει πριν να φτάσουν το μοιραίο. Και αν τούτο είναι κάπως ματαιόδοξο, το πάθος τους για άλλον ουρανό είναι αισιόδοξο. Και αν φαντάζει κάπως εγωιστικό, είναι νομίζω το μόνο ελκυστικό. Αλλιώς, σε κάθε άλλη περίπτωση, θα είναι η ζωή μας φυλακή. Μια άτυχη, τυχαία σύμπτωση. Μια ιστορική επιπλοκή.